Σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να καλωσορίσουμε στελέχη του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης και συγκεκριμένα από την Κεντρική Ενία Ψηφιακής Πύλης κοινό στο gov.gr με σκοπό να μας παρουσιάσουν ένα έργο το οποίο είναι ο ψηφιακός μετασχηματισμός των περιφερειών Ελλάδος. Δεν είναι άλλο από την κοινή διαχείριση των παρεχόμενων υπηρεσιών προς τους πολίτες. Στην προηγουμένη περίπτωση, η περιφέρεια Κρήτης είναι πολύ μπροστά σε σχέση με κάποιες άλλες περιφέρειες. Έχουμε ήδη ψηφιοποιήσει το σύνολο των παρεχόμενων υπηρεσιών προς τους πολίτες, ήδη 320 στον αριθμό. Και σε αυτή τη φάση είμαστε εισάξιοι συνομιλητές με το Υπουργείο, με σκοπό να μεταφέρουμε την εμπειρία μας και με ποιον τρόπο θα κάνουμε πιο ευχάριστη την εμπειρία του πολίτη με τη συναλλαγή του με την περιφέρεια Κρήτης. Εσείς τι άλλα εργαλεία θα έχετε στη διάθεσή σας, δηλαδή τι άλλο θα προκύψει από αυτή τη συνάντηση για να ξέρουμε κι εμείς, αφού έχετε ψηφιοποιήσει αρκετές υπηρεσίες. Δηλαδή, να μας πείτε πάνω τι ποντάρετε. Αυτό που εμείς στην ουσία θέλουμε και γι' αυτό όλα τα στελέχη της περιφέρειας, οι γενικοί διευθυντές και οι διευθυντές έχουν δώσει το παρόν σήμερα, είναι για να μας μεταφέρουν πώς το έχουν κάνει οι άλλες περιφέρειες και με ποιον τρόπο κυρίως μπορούμε εμείς να συνεισφέρουμε στο συγκεκριμένο έργο του ψηφιακού μετασχηματισμού των περιφερειών της χώρας με σκοπό να γίνουμε πρότυπο σε σχέση με κάποιες άλλες. Παρόλα αυτά, την επόμενη εβδομάδα, την Τετάρτη 30 Οκτωβρίου, θα παρουσιάσουμε το σύνολο των εργαλείων ως περιφέρεια Κρήτης για τον ψηφιακό μετασχηματισμό της περιφέρειας Κρήτης. Να μας πείτε κάποιες από τις υπηρεσίες που γίνονται με τα ψηφιακά, δηλαδή πού καινοτομεί η περιφέρεια Κρήτης. Αυτή τη στιγμή η Περιφέρεια Κρήτης παρέχει όλες τις υπηρεσίες από τις 11 κατηγορίες των υπηρεσιών προς πολίτες ψηφιακά, κυρίως τα επαγγέλματα όπως επίσης και η ερωτική οικονομία που είναι εκείνοι οι οποίοι έχουν το περισσότερο βάρος των παρεχόμενων υπηρεσιών, εκτιμώ ότι θα μας λύσει τα χέρια και κυρίως θα λύσει την αποδοτικότητα των στελεχών μας, αυξάνοντας την παραγωγικότητα αφενός και αφετέρου διευκολύνοντας την ίδια τους την εργασία. Η αλήθεια είναι από τις 20 Ιουλίου που βγήκε επίσημα στον αέρα οι παρεχόμενες υπηρεσίες του πολίτη ψηφιακά, έχουν ξεπεράσει τις 1.000 ήδη υπηρεσίες, παρεχόμενες υπηρεσίες, χωρίς να έχει πάρει την κατάλληλη δημοσιότητα. Ευελπιστούμε ότι μέχρι τέλος του έτους αφενός θα αυξηθούν οι παρεχόμενες υπηρεσίες προς τον πολίτη και θα φτάσουμε περίπου τις 350 και θα πολλαπλασιαστεί και η σχέση των πολιτών με την περιφέρεια ψηφιακά.